Είμαι ο Παναγιώτης Μιχαλέας, κατά κόσμον Ronnie Iron, μουσικός παραγωγός και DJ. Όλα ξεκίνησαν πέρυσι σε ένα τυπικό διαγνωστικό έλεγχο. Μου βρήκαν ένα αρκετά πολύ σοβαρό πρόβλημα στο νεφρό, το οποίο έπρεπε να γίνει πλήρης αφαίρεση του δεξιού νεφρού. Επειδή όμως ήταν πολύπλοκο το πρόβλημα, το μοναδικό μέρος, ας πούμε, στην Ελλάδα που θα μπορούσε να γίνει η επέμβαση ήταν στο Διαβαλκανικό Θεσσαλονίκης και συγκεκριμένα από τον κύριο Απόστολο Λαμπανάρη. Ήρθα σε επικοινωνία μαζί του, τον βρήκα αμέσως στο social media, ήρθα σε επικοινωνία μαζί του. Ο άνθρωπος αμέσως ήταν πάρα πολύ εξυπηρετικός, πρόθυμος και άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο. Μιλήσαμε, κάναμε όλες τις εξετάσεις, τις διεργασίες που έπρεπε να γίνουν. Ανέβηκα εδώ Θεσσαλονίκη, χειρουργήθηκα και σήμερα που με βλέπετε είμαι τρίτη μέρα μετά το χειρουργείο που παίρνω και εξιτήριο. Η επέμβαση πήγε πάρα πολύ καλά. Ήταν όλοι άψογοι, εξυπηρετικοί, νοσηλευτές, νοσοκόμες, γιατροί, όλοι τα πάντα. Η μέθοδος που χρησιμοποιήθηκε ήταν ρομποτική, γιατί ήταν επικίνδυνο και πάρα πολύ σοβαρό, το οποίο δεν έμπαινε ανθρώπινο χέρι εκεί που ήταν το πρόβλημα με τον νεφρό. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Απόστολο, ο οποίος το έκανε αφιλοκερδός όλο αυτό, γιατί μέσα στην καραντίνα και λόγω του κορονοϊού δεν δουλεύαμε για τουλάχιστον 2 χρόνια, δεν υπήρχαν οικονομικές δυνατότητες για μια τόσο ακριβή επέμβαση. Και να είναι καλά, ο άνθρωπος το έκανε προς τιμήν του, το έκανε αφιλοκερδός και επίσης το Διαβαλκανικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης έδειξε κατανόηση στο πρόβλημά μου και με διευκόλυνε πάρα πολύ με τα θέματα πληρωμής και την εξυπηρέτηση που ήθελα να έχω για την υγεία μου. Το γεγονός ότι στέκομαι στα πόδια μου και είμαι πλέον καλά, το οφείλω σε όλους εσάς στο Διαβαλκανικό και ιδιαίτερα στον κύριο Απόστολο Λαμπανάρη. Είμαι μια χαρά, σε 3-4 ωρίτσες με το καλό πετάμε για Αθήνα και θα επιστρέψω στο σπίτι μου.